Ρωτάνε όλοι πώς κάνεις αυτή τη ζωή, πώς κατέληξες από το απόλυτο μηδέν να είσαι στο Ντουμπάι, να οδηγάς Lamborghini, να έχεις θέα τον Burj Khalifa, να πηγαίνεις στα καλύτερα μέρη, να κάνεις ζωάρα. Από το απόλυτο τίποτα όλα αυτά. Έκανα ακριβώς το ίδιο πράγμα που έκανε ο Αχιλλέας. Όταν αντιμετώπισα τις μεγαλύτερες δυσκολίες της ζωής μου, δεν κόλλωσα, δεν το βάλα κάτω, δεν έβαλα κάποιον άλλο να βγάλει το φίδι από την τρύπα. Πήγα εγώ και ρίσκα όλα όσα είχα και δεν είχα για να πετύχω και να ξεφύγω από μέσα από τη πόλη τη στοιχεία. Και μόνο επειδή αντιμετώπισα τους φόβους μου, κατάφερα και κέρδισα. Αν σκέφτεσαι πετυχημένος, το να βρεθείς εδώ είναι δεδομένο. Ρωτάνε όλοι πώς κάνεις αυτή τη ζωή, πώς κατέληξες από το απόλυτο μηδέν να είσαι στο Ντουμπάι, να οδηγάς Lamborghini, να έχεις θέα τον Burj Khalifa, να πηγαίνεις στα καλύτερα μέρη, να κάνεις ζωάρα. Από το απόλυτο τίποτα όλα αυτά. Έκανα ακριβώς το ίδιο πράγμα που έκανε ο Αχιλλέας. Όταν αντιμετώπισα τις μεγαλύτερες δυσκολίες της ζωής μου, δεν κόλλωσα, δεν το βάλα κάτω, δεν έβαλα κάποιον άλλο να βγάλει το φίδι από την τρύπα. Πήγα εγώ και ρίσκα όλα όσα είχα και δεν είχα για να πετύχω και να ξεφύγω από μέσα από τη πόλη τη